Βγαίνουμε από το λεωφορείο. Φτάσαμε Πεδρέρα. Πεδρέρα. Λα Πεδρέρα, η Πετρόδης σημαίνει. Φτάσαμε λοιπόν σε ένα μικρό οικισμό, βασικά ένα χωριό που έχει 250 μόνιμους κατοίκους, τουλάχιστον είχε πριν 10 χρόνια. Είναι μία ώρα, όχι συγγνώμη, έχει μισή ώρα δρόμο από εκεί που ήμασταν προηγουμένως. Πού ήμασταν προηγουμένως? Λαπαλώμα, το Περιστέρι, και τώρα ήρθαμε στην Πεδρέρα, η Πετρόδης, για μία ώρα, γιατί μετά το τελευταίο λεωφορείο για να επιστρέψουμε εκεί που είμαστε στη Λαπαλώμα είναι σε μία ώρα από τώρα. Τώρα είναι 5.30 το απόγευμα, θα πάρουμε το λεωφορείο 6.30, άρα έχουμε μία ώρα να εξερευνήσουμε την πόλη. Φύγαμε. Αρχικά να πούμε ότι αυτός είναι ο σταθμός λεωφορείων και εδώ έχει μια όμορφη πινακίδα, έτσι πολύ καλλιτεχνική, και έχει και τουαλέτες, οι οποίες όμως δεν λειτουργούν. Ο Κωνσταντίνος μόλις είδε ότι είναι 15 λεπτά περπάτημα μέχρι να φτάσουμε στο κέντρο του χωριού. Στην παραλία συγκεκριμένα. Ναι, το οποίο σημαίνει ότι είναι 15 λεπτά να πάμε, 15 να γυρίσουμε, άρα μας μένει μισή ώρα. Πώς σου φαίνεται η ιδέα να μείνουμε χωρίς σπίτι σήμερα? Γιατί έτσι κάτι μυρίζω εγώ, ναι. Πάντως είναι ωραίο το μέρος, ιδιαίτερα για να φτάσουμε στην παραλία. Έτσι πολύ όμορφο το ότι έχει κάτω χώμα αντί για ασφαλτό. Και έχει δέντρα, δεξιά-αριστερά, σκύλους οι οποίοι κυνηγάνε ένα αυτοκίνητο. Κλασικά. Βέβαια το αυτοκίνητο έχει και ένα στρώμα πάνω από Γι' αυτό έφτεξε. Είναι δυνατόν να κουβαλά στρώμα? Έχει σκυλί μέσα, γι' αυτό βγίζουν. Ωραία, και βλέπω ότι φτιάχνουνε σπιτάκια. Ναι, κάτι φτιάχνουν εδώ. Πρέπει να χτίζουν σπιτάκια. Δεν ξέρω αν είναι. Να το, είναι παραπλήσια αυτά τα σπιτάκια. Όλα ίδιο στυλ, έτσι μικρά. Μάλλον είναι ενοικιαζόμενα, γιατί από ό,τι διάβασα εδώ έχουν λίγους μόνιμους κατοίκους. Βέβαια, έγινε η τελευταία απογραφή πριν 10 χρόνια, οπότε δεν ξέρουμε κατά πόσο έχει αυξηθεί ο αριθμός. Τότε ήταν γύρω στους 230-250 κατοίκους. Πλέον μπορεί να έχει αυξηθεί. Αλλά σε κάθε περίπτωση το καλοκαίρι γεμίζει με ανθρώπους που έρχονται για να κάνουν μπάνιο, έρχονται για να γνωρίσουν την περιοχή. Από ό,τι κατάλαβα υπάρχουν και hostel εδώ, έρχονται πολλοί ταξιδιώτες. Πετύχαμε έναν άνθρωπο στον δρόμο και μας λέει «Α, παιδιά, είστε ταξιδιώτες, να πάτε σε αυτό το hostel, λέγεται Máquina del Tiempo, κάνουν και live streaming εκεί, είναι όλοι ταξιδιώτες και κάτι τέτοια». Λέμε έχουμε ελάχιστο χρόνο, δεν θα προλάβουμε αυτή τη φορά, να μας άρεσε η ιδέα για το μέλλον. Άρα από ό,τι κατάλαβα είναι έτσι λίγο πιο εναλλακτικό το μέρος. Δεν είναι δηλαδή τα ίδια άτομα που πηγαίνουν απαραίτητα στην Punta del Este για παράδειγμα για πιο οργανωμένες διακοπές. Εδώ μπορεί να είναι λίγο πιο εναλλακτικός ο τουρισμός, τόσο εδώ όσο και στην Λαπαλώμα. Δηλαδή περισσότερο νέοι που θέλουν να πάνε λίγο να αποσυνδεθούν από τον πολιτισμό. Το σπιτάκι πίσω σου είναι πολύ ωραίο. Πολύ όμορφο. Και όχι μόνο αυτό, ναι. Όλα τα σπίτια που έχω δει μέχρι στιγμής μου αρέσουν. Αυτό συγκεκριμένα πολύ ωραίο, έτσι. Ναι, και εδώ διάβασα μια επιγραφή που έλεγε νοικιάζω σπίτια για 2 με 6 άτομα. Καμπάνιας συγκεκριμένα λέει, αλκύλο καμπάνιας. Αυτές μάλλον είναι οι λεγόμενες καμπάνιας. Σε αυτά αναφέρεται η επιγραφή. Πολύ ωραίο να έρθεις να νοικιάσεις εδώ το σπιτάκι σου, να έχεις και το μπαλκονάκι. Τώρα είμαστε περίπου 10 λεπτά από την παραλία με τα πόδια. Ενδεχομένως κάποιος να έρθει και με το αυτοκίνητό του βέβαια εδώ, να είναι λίγο πιο άνετος ας πούμε. Σκάβουνε. Ναι, κάτι κάνουν εδώ. Φαντάζομαι σε λίγο θα αρχίσει να έρχεται και ο κόσμος για το καλοκαίρι. Τέλος πάντων θα κλείσουν τα σχολεία τώρα, κλείνουν. Οι διακοπές εδώ στην Ουρουγουάη είναι από τέλος Δεκεμβρίου μέχρι τέλος Φεβρουαρίου οι καλοκαιρινές διακοπές. Έτσι θα έρθει πολλοί κόσμος για τις διακοπές εδώ το καλοκαίρι και μάλλον θέλουν να τα φτιάξουν όλα πριν έρθει ο κόσμος, φαντάζομαι. Να και η άσφαλτος. Εδώ υπάρχει δρόμος λοιπόν. Κανονικά. Πού πάμε? Από εκεί. Και μάλιστα νομίζω ότι μόλις τη φτιάξανε. Σαν να μυρίζει λίγο. Φρέσκο. Ναι. Άλλο ένα πολύ ωραίο σπίτι με όμορφη αυλή. Είδαμε ότι φτιάχνουν το δρόμο προηγουμένως. Αριστερά βλέπω ένα αναρριχούμενο φυτό το οποίο ντύνει το σπίτι. Ιδιαίτερο στυλ αυτό. Ναι, αυτά τα ορθογώνια σπιτάκια, τα ξύλινα. Κονσερβοκούτι. Όχι, εντάξει, καλό είναι. Και εδώ δεξιά έχει ένα χωράφι άδειο, έτοιμο για να χτιστεί το επόμενο σπίτι, γεμάτο με κίτρινα λουλουδάκια. Ωραίο. Το ακούς? Ναι, ακούμε πάλι αυτόν τον περίεργο θόρυβο, αυτόν τον ήχο από αυτά τα έντομα. Τώρα βέβαια ο σκύλος δεν θα μας επιτρέψει να... Δες εδώ μια μουσούδα που βγαίνει από το φράχτη. Τώρα σταμάτησε όμως. Εχθές είδαμε ένα σκύλο ο οποίος πήδηξε από το φράχτη και μετά ξαναμπήκε μέσα. Ναι, πήδηξε από το φράχτη, κυνήγησε ένα σκύλο που περνούσε απ' έξω και μετά ξαναπήδηξε πάνω από το φράχτη και γύρισε. Πολύ ψηλό σκύλος. Και λέω, ρε παιδί μου, πώς γίνεται, οι περισσότεροι σκύλοι κολλάνε στο φράχτη. Είναι λες και είναι ένα φυσικό εμπόδιο ανυπέρβλητο κάπως. Αλλά αυτός δεν καταλάβαινε τίποτα. Ο φράχτης ήταν ενδεικτικός για αυτόν.
Άλλο ένα ωραίο σπιτάκι. Συνεχίζουμε να ακούμε τον περίεργο ήχο. Ναι. Πολύ περίεργος ήχος. Δεν τον έχω ξανακούσει πουθενά αλλού. Εδώ στην Ουρουγουάη πρώτη φορά. Και εδώ μυρίζει. Νάτος. Να δω. Κάπου εδώ είναι. Το ενοχλήσαμε. Ναι. Πάντως μυρίζει πάρα πολύ έντονα εδώ. Δεν ξέρω αν είναι άσφαλτος, μυρίζει κάτι πάντως ότι φτιάχνουν. Ναι, η άσφαλτος είναι όντως. Μυρίζει άσφαλτος δηλαδή, Ναι. Μου αρέσει αυτή η μυρωδιά. Μου θυμίζει πλοίο εμένα. Από εδώ τι έχει. Καλή ερώτηση. Νομίζω είναι νοικιαζόμενα. Σαν κάμπινγκ μοιάζει. Περπατάμε και δεν έχω δει ούτε ένα μαγαζί μέχρι στιγμής, μόνο σπίτια. Πολλά σπίτια παρόλα αυτά. Κάτι το οποίο μου κάνει εντύπωση, γιατί ο Κωνσταντίνος είπε ότι είναι 250 οι μόνιμοι κάτοικοι, έτσι δεν είναι? Ήταν πριν 10 χρόνια, έτσι σύμφωνα με πώς το λένε, απογραφή. Με την απογραφή που έγινε. Τώρα δεν ξέρω, ενδεχομένως να έχουν αυξηθεί και ενδεχομένως πολλοί να έχουν εδώ πέρα σπίτια τα οποία τα νοικιάζουν για το καλοκαίρι τέλος πάντων. Εδώ βλέπουμε ένα ροζ σπίτι και ακριβώς απέναντι άσπρο με γαλάζιο, θυμίζει ελληνικό. Κυκλαδίτικο σπίτι το συγκεκριμένο. Περνάμε άλλο ένα ωραίο σπίτι και πάμε να κατηφορήσουμε. Αυτό δεν είναι σπίτι, πρέπει να είναι ποζάντα, δηλαδή μια μικρή πανσιόν ας πούμε ή κάποιο κατάστημα. Ναι. Ναι. Πάμε να κατέβουμε προς θάλασσα. Ναι, φύγαμε. Εδώ με ποδήλατο θα ήταν ωραίο. Σούπερ θα ήταν. Φτάσαμε στην παραλία. Πώς λέγεται? Πλάσα del Barco, δηλαδή η παραλία του σκάφους, της βάρκας, του πλοίου, ας πούμε, να το μεταφράσουμε. Πολύ όμορφη, φαίνεται λίγο άγρια βέβαια σήμερα γιατί έχει σηκώσει πολύ αέρα, έχει σηκώσει πολύ κύμα. Βλέπουμε ότι έχει και πέτρες στην παραλία. Από εκεί βγαίνει και το όνομα της πόλης, La Pedrera, επειδή στην παραλία στην ακτή έχουμε βράχους και είναι λίγο έτσι ανεκμετάλλευτη θα έλεγα, να εξαιρέσουμε αυτές τις ομπρέλες που έχουμε εδώ και αυτό το beach bar. Πιο κάτω βλέπουμε ότι δεν υπάρχει κάτι, είναι εντελώς άδεια η παραλία, μόνο έχει κάποιους πυργούς ναυαγοσώστη. Πολύ όμορφη, πολύ όμορφο τοπίο. Δεν είναι ωραίο να γεμίζουν τις παραλίες με ομπρέλες, ξαπλώστρες, καρέκλες και beach bar. Αυτή εδώ είναι ελεύθερη, φυσική, χωρίς πολλά, έρχεσαι, βάζεις την πετσέτα σου ή και χωρίς πετσέτα και απολαμβάνεις τη φύση, απολαμβάνεις τη μέρα σου. Αυτή τη στιγμή αυτό κάνουμε και εμείς, πηγαίνουμε να εξερευνήσουμε όσο πιο γρήγορα μπορούμε αυτό το μικρό χωριό. Βέβαια, όπως είπε ο Κωνσταντίνος, έχει πάρα πολύ άνεμο. Δεν ξέρω αν ακούγεται καλά αυτό. Ελπίζω να ακουγόμαστε. Τα μικρόφωνα νομίζω κάνουν σχετικά καλή δουλειά. Να πούμε ότι εδώ αυτά τα σπίτια έχουν υπέροχη θέα θάλασσα, είναι ακριβώς πάνω από τη θάλασσα. Βέβαια, εδώ δεν είναι ιδανική για κολύμπι γιατί είναι γεμάτο βράχους, αλλά πιο κάτω σίγουρα κολυμπάνε οι άνθρωποι. Βλέπουμε την θέα, πανέμορφη θέα, η θάλασσα με τους βράχους και μπαίνουμε σιγά σιγά στο χωριό. Γιατί βλέπω μαγαζιά, καταστήματα, λίγο περισσότερο κόσμο από ό,τι προηγουμένως. Βέβαια κάτω εξακολουθεί να έχει άμμο. Όχι, εδώ έχει άσφαλτο νομίζω, αλλά έχει ταυτόχρονα καλυφθεί με άμμο. Δεν είμαι σίγουρος δηλαδή αν είναι εντελώς, αν έχει όντως κανονικά άσφαλτο από κάτω, γιατί δεν φαίνεται. Αλλά πιστεύω πως έχει, γιατί άμα δεις... Ναι, έχει. Ναι, άρα μάλλον από κάπου ήρθε αυτή η άμμος, την σηκώνει ο άνεμος και τη φέρνει εδώ πέρα. Περπατήσαμε 2 λεπτά, ανακαλύψαμε κιόλας ότι κάτω ήταν καλυτερίμι αυτό. Και τώρα φτάνουμε σε μια μεγαλύτερη παραλία. Κατηφορίζουμε και φτάνουμε σε μια παραλία που φαίνεται τεράστια. Ναι, λέγεται Plaza del Desplayado. Νομίζω σημαίνει άπεχτος, κάτι τέτοιο, η παραλία του άπεχτου. Τελικά Desplayado μάλλον σημαίνει αυτός που έχει ξαπλώσει με τα χέρια ανάσκελα, ας πούμε με τα χέρια και τα πόδια ανοιχτά, ανάσκελα. Αλλά μπορεί επίσης να σημαίνει, στην περίπτωση μιας παραλίας, είναι η παραλία που σχηματίζεται όταν η παλήρια κατεβαίνει και φεύγει το νερό. Άρα ενδεχομένως εδώ να έχουμε φαινόμενο παλήριας και γι' αυτό να αναφέρεται, να έχει δοθεί αυτό το όνομα εδώ στην παραλία Desplayado. Βλέπουμε ότι υπάρχουν κόκκινες σημαίες που είναι απαγορευτικές, σημαίνει ότι απαγορεύεται το κολύμπι σήμερα, ενδεχομένως λόγω των ρευμάτων. Δεν απαγορεύεται, αλλά είναι υψηλός κίνδυνος. Ναι, ακριβώς, ναι, είναι υψηλός κίνδυνος. Εντάξει, ουσιαστικά δεν ενδείκνυται καθόλου να μπει κάποιος να κολυμπήσει. Αφού ρίξαμε μία ματιά στην παραλία, τώρα περπατάμε στον κεντρικό δρόμο. Είναι όμως ο κεντρικός δρόμος? Μάλλον είναι ο κεντρικός δρόμος, θα μας οδηγήσει μέχρι το σταθμό των λεωφορείων. Πολύ όμορφο το τοπίο εδώ γενικά, πολύ χαλαρό μου φαίνεται. Βέβαια δεν είδαμε πολύ κόσμο, είναι σχετικά ήσυχα. Μπορεί να φταίει και το ότι φυσάει πολύ σήμερα.
Εδώ έχουμε και τα πρώτα μαγαζάκια που βλέπουμε. Αυτό είναι Espacio de Cultura Canábica. Είναι δηλαδή χώρος που έχει κουλτούρα σε σχέση με την κάναβη, από ό,τι φαίνεται, γιατί το έχουμε ξαναδεί αυτό εδώ. Έχουμε δει και μουσείο κάναβης κάπου στην Punta del Este κοντά. Εδώ έχουμε καταστήματα, σούπερ μάρκετ, μίνι μάρκετ τέλος πάντων και κάποια άλλα μπιχλιμπίδια, κάποια διακοσμητικά. Παγωτατζίδικο. Ναι. Και ένα εστιατόριο. Είναι μικρό χωριό, αλλά ευχάριστο. Εμπανάδας λέει αυτό το μαγαζί. Βλέπουμε μέσα. Αυτό εδώ λέγεται Club Social La Pedrera. Τι έχει μέσα, δραστηριότητες κάνουνε? Ναι, από ό,τι φαίνεται πραγματοποιούν κάποιες δραστηριότητες. Προσπαθούσα να δω εδώ κάποιες αθλητικές, ας πούμε, δραστηριότητες από ό,τι φαίνεται και κάποια event εδώ, κάποιες συναυλίες κλπ. Όμορφο γκράφιτι στον τοίχο, καρέκλες και τραπεζάκια, μπαρ και κανονικά τραπέζια και καρέκλες, δηλαδή πιο κοντά. Και νομίζω ότι αυτό ήταν το χωριό πάνω κάτω. Δεν έχει πάρα πολλά να δούμε, από ό,τι κατάλαβα. Όμορφη ζωγραφιά στον τοίχο για άλλη μια φορά. Εμείς τώρα θα αρχίσουμε να κατευθυνόμαστε προς το σταθμό λεωφορείων, έτσι. Ναι, πηγαίνουμε προς το σταθμό για να μην αργήσουμε. Κάναμε μια ευχάριστη βόλτα, είδαμε την ακτή, είδαμε τις παραλίες. Σήμερα φυσικά επειδή φυσάει δεν αισθάνεσαι πολύ αυτή την ανάγκη να πας να καθίσεις στην παραλία και να αγναντεύσεις, ας πούμε. Όχι ότι είχαμε και χρόνο να το κάνουμε, αλλά είναι μια από αυτές τις μέρες που προτιμάς να περάσεις και να φύγεις γιατί φυσάει αρκετά. Εκκλησία. Wow! Νάτι και η εκκλησία του χωριού λοιπόν. Ναι, δεν βλέπουμε καμιά επιγραφή όμως, τίποτα δεν αναφέρουν εδώ. Δεν πειράζει, είναι μια όμορφη εκκλησία, μικρή σε μέγεθος σχετικά. Ναι, και στο Google Maps την έχουν βάλει ως εκκλησία, σκέτο. Δεν πειράζει, τα λέει όλο αυτό το όνομα, η εκκλησία. Και άλλα καταστήματα εδώ. Α, να μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, έτσι, δεν το είπαμε αυτό. Ναι, εγγραφή στο κανάλι μας, like στο βίντεο, share, όλα αυτά τα ξέρετε τα σχετικά με την προώθηση του καναλιού μας. Γιατί, εντάξει τώρα, μας συμφέρει όλους, έτσι, κυρίως εσάς. Εντάξει, δεν είναι γιατί το χρειαζόμαστε εμείς αυτό το πράγμα, το subscribe κτλ. Κυρίως για να διαδοθεί το περιεχόμενο της σελίδας μας και να βοηθήσει κόσμο ο οποίος θέλει να ταξιδέψει σε αυτά τα μέρη. Ακριβώς όπως τα λέει η Νίκη. Επιχειρηματολόγησα. Ναι, ήταν άρτια η επιχειρηματολογία σου. Νομίζω τους έπεισες. Τους έπεισα? Ναι, τους έπεισες. Τέλεια. Εδώ τα κορίτσια πουλάνε και ρούχα νομίζω απέναντι. Βγάλανε την κρεμάστρα τους. Ζωντανεύει το μέρος εδώ. Τι γίνεται? Όχι. Δεν ξέρω, προσπαθούσα να καταλάβω αν είναι κλαμπ ή γυμναστήριο. Άκουσα μουσική πιο πίσω. Γυμναστήριο ονειρεύεσαι. Αυτό θέλω, ναι. Δες εδώ. Εδώ διαφημίζουν το συγκεκριμένο σπίτι. Έχουν βγάλει μια πινακίδα έξω και λέει ότι είναι για 12 άτομα νομίζω. Μέχρι 12 άτομα ή τέλος πάντων λέει κάσα 12, δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό 12. 3 δωμάτια, 2 μπάνια, σαλόνι κουζίνα, μπάρμπεκιου και έχει πάρκινγκ και αυλή. Και ένα μικρό σκυλάκι, το οποίο έρχεται δώρο με το σπίτι μάλλον. Ναι, πρώτη φορά βλέπω διαφήμιση ενοικιαζόμενου έτσι με πινακίδα απ' έξω σαν να είναι κατάστημα, ας πούμε. Γιατί όχι. Να και ένα σούπερ μάρκετ φούρνος. Ναι, φούρνος, όντως. Φούρνος σούπερ μάρκετ. Κλασικό εδώ αυτό το φαινόμενο. Οι φούρνοι να έχουν και παραπάνω πράγματα μέσα εκτός από αυτά που έχουμε συνηθίσει εμείς τέλος πάντων στην Ελλάδα. Συνήθως ο φούρνος είναι φούρνος, δεν είναι λίγο απ' όλα. Και το τελευταίο μαγαζί που βλέπω, νομίζω, θα είναι αυτό. Το οποίο πουλάει πίνακες. Όχι. Τελικά δεν πουλάνε πίνακες εδώ. Απλά φτιάχνουν το μέρος όπου θα πουλήσουν τα χειροποίητα προϊόντα τους. Ναι, είναι feria de artesanal, πώς το λένε, για χειροποίητα τέλος πάντων. Παζάρι χειροποίητων προϊόντων, τα οποία θα αρχίσουν να πουλάνε σε λίγες μέρες.
αυτό εδώ. Ποιο? Το φυτό. Ναι. Έλαντε. Τα φύλλα του έχουν αλλάξει χρώμα. Ναι, φαίνεται άσπρο. Έχει και ATM πάντως. Αυτό το Red Brew Αχα. Τέλεια. που έχει και στη Λαβαλώμα. Τέλεια τα σπίτια. Πολύ ωραία σπίτια αυτά. Ναι. Αναρωτιέμαι αν χαλάει συχνά η σκεπή. Ναι, αναρωτιέμαι πώς λέγεται αυτό το στυλ σπιτιού. Το στυλ της σκεπής, τέλος πάντων. Δεν το λέγανε Geodésica στα ισπανικά. Κάτι τέτοιο το είχαν αποκαλέσει έτσι στο Ιτακουρουμπί de la Cordillera εκεί στην Παραγουάη, αλλά δεν ξέρω αν είναι το επίσημο όνομα. Αύριο τι ώρα είναι τα δρομολόγια για να πάμε κάπου Πολώνιο? 6 ώρα το πρωί πρέπει να φύγουμε. Αλλιώς? Αλλιώς το επόμενο θα ήταν 2 παρατέταρτο το μεσημέρι. Αραιά. Ναι. Λουκανικόσκυλο. Γεια σου, γεια σου, γεια σου. Όχ, έβγαλε δόντια. Οχ. Μην το πλησιάσεις και πολύ καλή. Το είδες? Ναι, μπορεί να μπερδεύτηκε. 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 Εχθρός. Δεν το ωραίο. Ναι. Δεξιά. Ναι, δεξιά. Πολυκλίνικα Λαπεδρέρα. Λες να λειτουργεί όντως? Ναι, είναι το κέντρο υγείας, σίγουρα λειτουργεί. Φαίνεται κλειστό. Και μικρό. Αλλά χρήσιμο. Και φτάνουμε στο σταθμό τώρα, έτσι. Ναι, πίσω από αυτό το κτίριο είναι ο σταθμός των λεωφορείων. Αστυνομία είναι εδώ αριστερά. Καλή ερώτηση. Δεν λέει ξεκάθαρα τι είναι. Για να δούμε εδώ, λέει. Ναι, όντως, είναι αστυνομία. Νάτος ο σταθμός. Φτάσαμε και νωρίτερα, Ναι, 12 λεπτά νωρίτερα. Χωρίς άγχος. Γυρίσαμε το χωριό, νομίζω, έτσι. Το γυρίσαμε, ναι, ως επιτοπλίστων τα είδαμε όλα νομίζω. Τις 2 παραλίες, τα λίγα κτίρια που έχει, τα λίγα σπίτια που έχει. Όμορφο μέρος θα έλεγα. Λίγο ήσυχο. Ναι.